Λαλατέκες! Καλημέρα σε όλους σας, Γιάννη Μπακοστή εδώ και σήμερα παίζουμε SG στο map. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Κάτσε, πώς λέγεται. Και που να ξέρει και τη συνέχεια του game. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και πέφτουν οι αστραπές μπαμπαμπού μπαμπαμπού. Δεν μ' αρέσει καθόλου που το λέω, αλλά οι αστραπές με ενοχλούν ιδιαίτερα. Ο ήχος τους μου φέρνει πονοκεφάλους και θέλω να πάω για να το βάλω βαθιά μέσα τους. Οκ, τώρα πώς θα βγούμε έξω? Μπαίνεις μέσα, δεν ξέρεις πώς να βγεις έξω. Όχι. Όχι. Παγιδευμένος και απομονωμένος, έτσι αρχίζει η τεκεδίλα της ημέρας. Απολαύστε. Θα κάτσουμε εδώ από ό,τι φαίνεται μέχρι το τέλος του παιχνίδιου. Τι κρίμα. Μπορούμε να ράξουμε. Να κοιμηθούμε. Εδώ βλέπουμε τον Ντεκέ σε μια θυμωμένη πόζα, όπου δεν πήρε αυτό που ήθελε από ό,τι φαίνεται. Εδώ βλέπουμε τον Ντεκέ 10 χρονών να κάθεται και να χαίρεται και να κάνει νάζια με τον νόμο του στα μπαλούνς. Εδώ βλέπετε τον Ντεκέ να βαριέται επειδή δεν έχει τι να κάνει. Ξέρετε κάτι, αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που έχω κάνει. Γιατί να έχω τέτοιο κόλλημα να πάω να παίξω στον MC Gamer, ενώ υπάρχουν τέτοια map που δεν έχουν εξόδους. Ναι! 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 Είμαστε ελεύθεροι! Yes! Επιτέλους. Freedom! Πάμε να βρούμε φαΐ, γιατί σε λίγο θα πεινάσουμε. Λοιπόν, έχουμε ένα ψωμί, αλλά δεν έχουμε μερέντα. Που σημαίνει ότι θα είναι σκέτο ή θα είναι σκληρό. Θα είναι σαν να τρώμε σοβά. Οπότε θα πρέπει να βρω λίγο κάτι άλλο για να το συνοδέψει. Καμιά πατάτα τουλάχιστον. Μόνο σκέτο ψωμί είναι σαν να τρώσει όλα παπουτσιού. Σαν τις μπριζόλες της μητέρας μου, κάπα κήπο. Θα δημιουργηθεί ένας όχλος από αρνητικά συναισθήματα και θα γίνει ένας φορτισμένος διάλογος μεταξύ εμένα και της κολοφαρδίας που δεν υπάρχει μέσα μου. Και σας έχω δείξει χωρίς λόγο, ενώ μπορούσα να ξεφύγω από πριν, κάτι φωτογραφίες παιδικές μου. Ενώ τώρα θα αρχίσω να πέφτουν τα screenshots και θα τρελαθώ μετά από την τεγεδίλα που θα με κυνηγάει για όλη μου τη ζωή. Εγώ φταίω. Εδώ είναι. Δεν είναι. Είναι. Μην μου πεις ότι θα νικήσουμε κιόλας, δεν βλέπω. Α, να, ο Κρέιμαρ, Σαλαμαρέ, Μπεντούρ. Θα σου φωνάζω Κρέιμαρ. Ο Κρέιμαρ without Greymar. Θα με κυνηγήσει αυτό ακριβώς που θέλω. Η ζωή μου έχει συμπληρωθεί τώρα. Ο στόχος της έχει εκπληρωθεί. Άντε, άμα έχεις και λίγο καλύτερο στόχο, ίσως με πετύχαινες ποτέ. Αλλά ποτέ θα με πετύχεις. Κοίτα δώρα, στοχή όταν είμαι ακίνητος. Δεν μπορείς να περιμένεις και πολλά. Αν είναι δυνατόν. Οκ, και εγώ καλύτερος δεν είμαι. Αυτός κάνει καλά dodge όμως. Και πετάει καλά rods. Δεν με νοιάζει που θα χάσω. Αυτό. Δεν θα χάσω. Ομιτζή. Τι έκανα το άτομο. Τον τζάκισα. Τον ξεφτύλισα. Και τώρα παίρνω το σπαθί του και τρέχω στη σωτηρία. Λοιπόν, αυτό ήταν. Αυτή ήταν επικότητα. Οκ, έχω τα πιο πολλά πράγματα. Αυτός με απασχολεί. Φύγε. Φύγε! Όχι! Είστε ηλίθιοι! Go fucking die! Οπότε ναι, αυτό ήταν το επεισόδιο σήμερα, το βίντεο.
Ήταν κανονικά SG να γίνει, αλλά μετατραπήκε σε τέκιο SG για τους λόγους τους οποίους από ό,τι φαίνεται παρατηρήσατε ήδη. Είχε πάρα πολύ rage, πραγματικά. Με το που έγινε αυτό έκλεισα κατευθείαν το recorder και έφυγα. Έφυγα κατευθείαν και άρχισα να φωνάζω πραγματικά. Ήμουν φάση γάμο το κερατό μου, call MC Gamer, βρώμα ο Teams, αμά να πεθάνετε, γάμο το μία ώρα κάθομαι. Γιατί πραγματικά πολλή ώρα προσπαθώ να βγάλω record. Είναι πέρα από την πλάκα, έχει γεμίσει hackers και teamers ο MC Gamer και είναι πολύ πιο δύσκολο να βγάλεις record και game και win γενικά από πριν. Οπότε αυτό ήταν το επεισόδιο σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο. Άμα φτάσουμε σήμερα τα 200 likes, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Για όσοι είστε καινούργοι, κάντε sub άμα θέλετε περισσότερα βιντεάκια να δείτε. Αυτά από μένα. Γεια σας!